Γεια σου παιδιά, και σήμερα θα παίξω το FIFA. Πάμε εδώ. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Λοιπόν, όπως βλέπετε θα σας δείξω πρώτα τη ομάδα μου. Λοιπόν, αυτή είναι η ομάδα μου. Αν σας αρέσει, κάντε like και εγγραφή. Λοιπόν, αν σας αρέσει να κάνετε like και εγγραφή, είναι ωραία. Είναι ωραία νομίζω. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε ένα ματσάκι. Δεν μπορώ να πάω να παίξω. Έχει και Champions League. Πιο μεγάλο. Λοιπόν, εγώ σκέφτομαι να παίξω μπάλα. Αλλά σε ποιο μπάλα? Λοιπόν, παιδιά, θα παίξω ένα όχι εδώ. Άλλος, πού είναι σε επιτέλους? Εδώ το ένα, το 3 ποιο είναι? Αυτό εδώ το 3. Κάτσε να δούμε τι παίκτες έχει το 3. Το 3 είναι το πιο καλό. Δεν ξέρω. Εδώ έχουμε αυτό. Και αν κερδίσω, θα σας δείξω κάτι που θα σας αρέσει σίγουρα. Λοιπόν, είναι η ομάδα μου, 5 αστεράκια, και η άλλη ομάδα, ωραία φίλε, δεν ξέρω, έχει Κριστιάνο, δεν ξέρω. Θα το αλλάξω μετά στα άλλα μάτς, πάμε να το λύσουμε. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε εδώ Σάκα. Θα το βάλω Σάκα. Όχι ρε φίλε, δεν το βάλω Σάκα. Πάρα πολύ καλό όμως. Όχι ρε φίλε. Ναι, το έπιασα. Καλός τερματοφύλακας αυτός. Ποιος είναι ο τερματοφύλακας? Καλός, από τη Γαλλία. Εμπαπέ είναι ο καλύτερος μου παίχτης και ενός φίλου μου. Οπα. Πάνω από το κεφάλι μου πέρασε.
πάλι, αφού δεν είναι καλύτερα στην μεταφύλλα, εσείς να το πανεπιστήμιο, δεν πείτε μου. Θα αλλάξω το νούμερο, αν κερδίσουμε δεν θα αλλάξω το νούμερο. Θα αλλάξω το νούμερο, αν δεν δεύτερο. Ο Μέση δεν μου άρεσε ο Μέση, ούτε ο Ρονάλντο και οι δύο δεν μου αρέσουν. Αρέσουν ένα Εμπαπέ και ένα κανείς άλλος. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει κανένα να λέει Εμπαπέ και Νεϊμάρ τους ώρες. Λοιπόν, δεν ξέρω αν κερδίσω. Θα παίξουμε 2 μάτς. Είπα στη αρχή 3, αλλά θα παίξουμε 2 επειδή εδώ όπως γίνεται, αν συνεχίσει έτσι, δεν ξέρω τι θα κάνει. Λοιπόν, θα τελειώσει το ξαναπώ από το μάτς που δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ημίχρονο και ήταν 1-0. Και ξέρετε το FIFA, εσείς. Όχι και φαγιά δεν μπήκε. Σαφώς. Λοιπόν, πάμε έτσι. Δεν θα φαγώ. Ωραία πάσα, ρε. Τι πάσα ήταν αυτή. Όχι. Πού τι έστειλε. Λοιπόν, εμείς πάμε εδώ, έτσι, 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 και τώρα, όχι, έτσι, ποιος είναι ο παίκτης μου. Έτσι, βουβέτσι, παρακαλώ. Τι μας στέλνει κόκκινη ρε. Ποιος είναι και μας στέλνει κόκκινη, εγώ θα του στείλω κίτρινο. Έτσι. Έτσι. Και άλλη μία. Δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ. Λοιπόν, και άλλη μία. Πάμε αυτό εδώ να το κλείσουμε. Δεν μπορώ. Έτσι, έτσι, τώρα και κολλάμε. Τίποτε ωραία φάση. Λοιπόν, 1-1, παίρνει το άλλο και μετά θα αλλάξω μόνο. Μην πάμε στα πέναλτι. Είναι το χειρότερο είναι τα πέναλτι, αλήθεια τώρα. Το χειρότερο δεν υπάρξει, δεν έχει υπάρξει το χειρότερο. Σε 2 μέρες φεύγω
Πάλι στο χωριό. Λοιπόν, γρήγορα. Άλλα 2 λεπτά. Όχι. Λοιπόν, μετά στο 115 είναι νομίζω το νούμερο. Αλλάζει άλλος νούμερο. Λαμίν Γιαμάλ, όχι Λαμίν Γιαμάλ. Εμείς που το αλλάξαμε. Κάτσε, εμείς που το αλλάξαμε αυτό εδώ το πόχι. Αυτό που είναι με το μαύρο και αυτό που πάταγε. Όχι με το... Δεν το πιστεύω ότι το έβαλε μέσα. 2-1. Πρέπει να πάει 2-2. Γιατί σουτάρα ήταν αυτή. Πήγε. Λοιπόν. Τι ακούστηκε έτσι. Κάποιοι έπαιρναν τηλέφωνο κάποιο. Και τόσο. Όχι. Δεν μπορώ να βρω από αυτό το μάτι να μπω σε όλο. Ευτυχώς. Όχι, τέλειωσε το μάτς 1-2, χάσαμε το γεια. Πάμε να αλλάξουμε το ομάδα, είπα. Αυτό, δεν τέλειωσε το μάτς. Νομίζω ότι τέλειωσε το μάτς, αλλά ήταν time out τόση ώρα. Στα 120 είναι time out. Στα 120 γιον. Είναι time out, δεν ξέρω. Πάμε. Καλύτερα να πάμε στα πέναντι παρά να γίνει 3-2. 3-1. Όχι ευτυχώς. Κόλλησε λίγο. Γιατί πάει τόσο γρήγορα, κάτσε εδώ. Τι πήγε τόσο γρήγορα. Έτσι. Λοιπόν, τελείωσε 2-2. Πάμε πέναλτι. Το ρίχνω πρώτος. Εκεί. Όχι. Ξανά. Όχι. Όχι. Δεν το πιστεύω. 3-2. Ναι. Το έβαλα. Ποιος ήταν. Ποιος ήταν, κάτσε. Αυτός γιατί βγήκε ρε φίλε. 115 rating και βγήκε. Μας το βάλε. Παιδιά μας το βάλε. Δεν πάνε καλά τα πράγματα. Γκολ! 4-4. Το 98. Γκολ! Άλλο είναι. Να το χάσει ο Κριστιάνο.
τερματοφυλάρα είσαι εσύ. Τι είναι το τερματοφυλάρα? Κάτσε. Λοιπόν, πρέπει να το βάλω. Είναι στο εκεί. Κέφισε. Πήραμε το Χάουζεν, όπως τα λέμε στα ελληνικά, δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε το ομάδα. Πώς βγαίνει, δεν ξέρω. Out. Θα το κάνουμε. Τι πήραμε? Τα πήραμε. Λοιπόν, δεν το πιστεύω ότι δεν είναι σε αυτό, δεν είναι σε αυτό. Λοιπόν, παιδιά, η άλλη φορά θα παίξουμε γι' αυτό εδώ και θα πάρουμε το 1000 και το 1500 και γεια σας. Γεια σας. Καθίστε, βλέπω κάτι. Περιμένετε και γεια σας. Και γεια σας.